με αφορμή λοιπόν τη συμπλήρωση του Ιουβιλαίου, δηλαδή από τη γέννηση του Πατριάρχη Μόσχας και Πασών του Ρωσιών Κυρίλου, δεκάδες προκαθήμενοι Ορθοδόξων χωρών βρέθηκαν στη Μόσχα. Ανάμεσά τους και ο μακαριότατος Πατριάρχης Κύπρου, κ. Χρυσόστομος, ο οποίος πέραν της παρουσίας του στο Λαμπρό Συλλήτρυπο, είχε και τέταρτη συνάντηση με τον Αγιότατο Πατριάρχη Μόσχας. Σε αυτή, ο Ρώσος Πατριάρχης τοποθετήθηκε καθαρά για το Κυπριακό. Συγκεκριμένα, ο Πατριάρχης Κύριλλος υποστήριξε πως θεωρούμε πως η όποια λύση του ζητήματος θα πρέπει να προβλέπει κυρίως στην αποκατάσταση της δικαιοσύνης. Ο Ρώσος Πατριάρχης υπενθύμησε πως στην περίοδο του διχασμού σημειώθηκαν μεγάλες αλλαγές σε ορισμένες πόλεις, στις οποίες παλαιότερα κατοικούσαν Έλληνες, στις οποίες σήμερα σχεδόν δεν υπάρχει ελληνικός πληθυσμός. Ενώ, όπως σημείωσε, έχουν καταστραφεί και ιεροί ναοί και μονές. Γνωρίζουμε από τη φοβερή μας εμπειρία τι πάει να πει καταστραμμένοι ναοί και μονές. Θλιβόμαστε μαζί με τους Κυπρίους εξαιτίας των γεγονότων του παρελθόντος και επίσης ευελπιστούμε σε μια δίκαιη και ειρηνική επίλυση του Κυπριακού. Να πούμε, Χρυσάνθε, πως η συγκεκριμένη δήλωση έχει μεγάλη σημασία, καθώς είναι πολύ γνωστό στη Ρωσία η μεγάλη επιρροή που έχει η γνώμη και ο λόγος του Πατριάρχη Μόσχας τόσο στο Κρεμλίνο αλλά και στο ρωσικό λαό. Παράλληλα, ο Αγιότατος Πατριάρχης αναπόλυσε την επίσκεψή του στην Κυπριακή Δημοκρατία, ενώ με χαρά σημείωσε το γεγονός πως χιλιάδες Ρώσοι πολίτες όχι απλά επιλέγουν την Κύπρο και τις διακοπές του, αλλά και διαμένουν σε αυτή. Από τη μεριά του, ο Αρχιεπίσκοπος Κύπρου κ. Χρυσόστομος, αφού ευχαρίστησε τον Πατριάρχη για την συμπορή του στη σχέση των δύο εκκλησιών, έκανε ειδική μνήμα και ευχαρίστησε και το ρωσικό λαό για τη στήριξη προς την Κύπρο. Ενώ επισήμανε φυσικά αυτό που είπε και ο Πατριάρχης, όπως οι Ρώσοι οι οποίοι ζουν στην Κύπρο συμβάλλουν και αυτοί στην οικονομία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Αχιλλέα.